Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη βράβευση. Είναι πραγματικά μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε εδώ, γιατί αυτό το βραβείο μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Ουσιαστικά είναι μια επιβράβευση σε ό,τι κάνουμε όλοι αυτοί οι νέοι επιχειρηματίες που υπάρχουν στην Ελλάδα. Και είμαι διπλά χαρούμενος που μπροστά μου είναι και ο Υπουργός Οικονομικών, γιατί γενικώς έχει πέσει το βάρος στη γενιά μας αυτή τη στιγμή, να συνεισφέρουμε και εμείς στο να βγούμε από την κρίση. Με τη δημιουργία και τη νέα επιχειρηματικότητα μπορούμε να κάνουμε πραγματικά θαύματα. Και αυτό που θέλουμε είναι τη βοήθειά σας και τη στήριξή σας. Όπως προείπα, είπαμε πριν, η Intel είναι ένα κλασικό πανεπιστημιακό startup. Αυτή τη στιγμή όντως είμαστε μέσα στις top 100 εταιρείες στην Ευρώπη από το Red Herring, ένα πολύ σημαντικό περιοδικό για VC στην Αμερική. Και πρόσφατα μπήκαμε και στα Global Awards. Ουσιαστικά είμαστε μέσα στις προσφύγεις 100 τεχνολογικές startup παγκοσμίως. Γι' αυτό το λόγο θα είμαστε τον Ιανουάριο στο Los Angeles, στις 24 Ιανουαρίου, όπου θα παραλάβουμε τα βραβεία μας. Θα έχουμε και πολλές συναντήσεις με Αμερικάνους VCs. Και ευθύς αμέσως θα είμαστε στη Silicon Valley τέλη Ιανουαρίου, όπου θα στήσουμε την Intel LLC μέσα στη Silicon και θα ανοίξουμε ουσιαστικά ένα διάδρομο επικοινωνίας μεταξύ της τοπικής Intel. Τα ελληνικά μυαλά θα μείνουν στην Ελλάδα, θα παράγουν καινοτομία και θα έχουμε απευθείας σύνδεση και με την αμερικανική Silicon Valley. Αυτό το βραβείο ασφαλώς δεν είναι μόνο προσωπική δραστηριότητα. Το μυστικό της επιτυχίας είναι οι καλές συνεργασίες και οι τίμιες συνεργασίες. Σε όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε αυτά τα χρόνια, είχα δίπλα μου πολύ καλούς συνεργάτες. Γι' αυτό λοιπόν ασφαλώς θα ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τους γονείς μου, όχι απλά επειδή με αγαπάνε σαν γιο τους, αυτό είναι λογικό. Επειδή όταν κάποτε τα μυαλά μου ήταν πάνω το κεφάλι μου, μου δώσανε τις σωστές κατευθύνσεις. Πάνω απ' όλα ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Λουκά τον Ντούνη, φίλος μου και συνοδοιπόρο μου από 18 χρονών, που γνωρίζει πάρα πολύ καλά την όλη δραστηριότητά μου αυτά τα χρόνια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κώστα το Στάικο, το άλλο μισό της Intel, τον CTO, ο οποίος κάνει πράξη ό,τι ιδέα κατεβάζει το μυαλό μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους δύο team leaders, το engineering δηλαδή της Intel, τον Τάσο τον Μαυρίδη και τον Στράτο τον Παρασκευαίδη. Και τελειώνοντας θα ήθελα να πω ότι υπάρχει ένα ρητό το οποίο λέει ότι πίσω από κάποιο σημαντικό άντρα πάντα κρύβεται μια σημαντική γυναίκα. Δεν ξέρω αν εγώ είμαι σημαντικός ή θα γίνω σημαντικός, αυτό θα το κρίνω εγώ. Αλλά έχω δίπλα μου μια σημαντική γυναίκα, τη γυναίκα μου, την Ιωάννα, την οποία την ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνη στην επιτυχία μου και θα μας ακούτε αρκετά συχνά από εδώ και πέρα και για θέματα καινοτομίας και για περαιτέρω πράσινη επιχειρηματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.